Είμαστε έτοιμοι, ο αρχηγός της Θείας να σηκώσει το κύπελλο. Εμείς θα αρχίσουμε όλες τις συντελεστές που μας βοήθησαν σήμερα και να πραγματοποιηθούμε τον αγώνα, τους βοηθές μας, τους γιατρούς και όλους τους προπονητές των ομάδων που ήταν εδώ πέρα για να βοηθήσουν σε όλη την εξαγωγή του τουρνουά. Και εδώ να το πάμε και να το βάλουμε όλοι μαζί. Εμείς εγώ της πόλης. Δήμαρχο. Εμείς εγώ της πόλης, ο κύριος Δήμαρχο. Δεν υπάρχει.